τυροφύλαξης των Ελλήνων κυνηγών, η οποία είναι μια εκπληκτική ομάδα που νυχθημερών φυλάει το πεντελικό για να διώξει τον ασυνείδητο κυνηγό. Και θα είναι κρίμα σαν πρόεδρος του συνδέσμου να μην πω ένα ευχαριστώ σε αυτά τα παιδιά της τυροφύλαξης που μαζί μας ξενυχτάν και μας βοηθάν για να στηρίξουμε και την πανίδα στο πεντελικό. Μάλιστα. Τώρα θέλω να σταθούμε σε τρία θέματα, αλλά όσο το δυνατόν να τα θίξουμε περιεκτικά. Είναι το γνωστό θέμα των κεραιών της τηλεφωνίας, οι αντένες που λέμε έτσι. Είναι τα αυθαίρετα μπαζώματα και είναι και η ανάπλαση των λατομείων. Όποια σειρά θέλετε ακολουθήσετε εσείς, δεν ξέρω τι... Εγώ επειδή το κάθε ένα από αυτό το θέμα είναι για μένα μια ώρα εκπομπή, το κάθε ένα από αυτό το θέμα είναι ξενύχτη, είναι εικόνες, είναι πόνος. Θέλω να σας πω ότι στενοχωριέμαι να βλέπω το πεντελικό βουνό για την εξυπηρέτηση των όποιων συμφερόντων με άδειες των Υπουργείων μας και των αρμόδιων υπηρεσιών, με άδειες, σε περιοχές οι οποίες είναι αναδασωτές κηρυγμένες, να στείνονται κεραίες γιατί αυτές εξυπηρετούν κάποιες μεγάλες εταιρείες κινητής τηλεφωνίας. Έχω φτάσει σε ένα σημείο που ειλικρινά σας λέω, έχω κουραστεί από παραστάσεις και έγγραφα προς τα αρμόδια υπουργεία για τις άδειες που εκδίδουν και το πεντελικό έχει γεμίσει κεραίες. Φταίει το κράτος. Ναι. Το καταλαβαίνω, μέσα στον οικιστικό ιστό μιας πόλης να ξεφυτρώνουν οι κεραίες είναι ένα πρόβλημα μεγάλο. Εκεί, στο βουνό, στο δάσος, πού είναι το πρόβλημα, πού εντοπίζεται? Γιατί ίσως κάποιοι κακόπιστα, αν θέλετε, καλόπιστα θα πούνε τι τον πειράζει τώρα στο δάσος, δηλαδή τι θα το φέρουμε μέσα στα σπίτια μας. Για πέστε μου. Οι κεραίες αυτής της κινητής τηλεφωνίας, οι οποίες έχουν γεμίσει το πεντελικό τελευταία, είναι κεραίες οι οποίες έχουν επιπτώσεις και στην υγεία των ανθρώπων. Το ένα σημείο αυτό. Το δεύτερο, από περιβαλλοντική άποψη, θα έπρεπε νομίζω ένα καλά οργανωμένο και συντεταγμένο κράτος να ορίσει έναν χώρο πάρκου κεραιών, στον οποίο χώρο πάρκου κεραιών να τοποθετηθούν αυτές και να μην είναι διάσπαρτες σε όλο το πεντελικό και να έχουν καταστρέψει όλες τις πλαγιές με μικροκατασκευές παντού. Αυτή είναι η θέση μας σε ό,τι αφορά τις κεραίες. Σε ό,τι αφορά τα μπαζώματα που είπατε, τα οποία και αυτά είναι πρόβλημα. Όλα αυτά τα προβλήματα είναι προβλήματα. Θέλω να σας πω το εξής. Το κράτος πριν, όταν ήθελε να κάνει τους Ολυμπιακούς Αγώνες, έκανε πάρα πολλά πράγματα πολύ τσαπατσουλίστικα, και συγγνώμη για αυτή την έκφραση, αλλά η τσαπατσουλιά στο μεγαλείο τους δείχνεται και στην ανάπλαση που έγινε στο πεντελικό. Πήρε λοιπόν τα στερεά απόβλητα της Αττικής Οδού, που ήθελε κάπου να τα πετάξει κοντά στην Αττική Οδό, και στην ουσία δεν έκανε ανάπλαση. Πέταξε τα στερεά απόβλητα της Αττικής Οδού σε λατομεία της Πεντέλης. Για μένα αυτή είναι η θέση. Διότι αν κάποιος θέλει να κάνει μια ανάπλαση ενός χώρου, πρέπει να σεβαστεί το αύριο. Σήμερα το αύριο από αυτά τα μπαζώματα είναι ότι τα νερά παίρνουν τα μπάζα και τα οδηγούν στα ρέματα. Η όποια προσπάθεια έγινε για τη δεντροφύτευση των μπαζωμάτων έμεινε μόνο στην τοποθέτηση των δικτύων ποτίσματος και σε τίποτε άλλο. Με αποτέλεσμα σήμερα τα μπαζώματα αυτά να γεμίζουν τα ρέματα της περιοχής. Έτσι λοιπόν οι αναπλάσεις των λατομείων του πεντελικού είναι ένα θέμα επιστημονικής έρευνας, εάν θα πρέπει να γίνει, του πώς θα πρέπει να γίνει. Υπάρχουν αναπλάσεις που έχουν γίνει στην πλευρά του Διονύσου, οι οποίοι αναπλάσεις δεν έχουν καμία σχέση με τις αναπλάσεις που έγιναν στην νότια πλευρά για να δεχθούμε τα στερεά απόβλητα της Αττικής Οδού. Μάλιστα. Και κάτι τελευταίο που αυτό βέβαια έχει σχέση και με το περιβάλλον, εγώ θα το συνέδεα, η ανάδειξη των πολιτιστικών χώρων. Έτσι, διότι σε ένα περιβάλλον που είναι πολύ καλύτερο μπορούμε να έχουμε καλύτερη και πολιτιστική ανάπτυξη. Εγώ πάντα λέω το εξής. Η Πεντέλη δεν είναι τυχαίο βουνό. Το πεντελικό βουνό είναι το βουνό που το επέλεξαν οι αρχαίοι για να χαρίσει ένα παρθενώνα στην ανθρωπότητα. Είναι το βουνό το οποίο επέλεξαν εντός εισαγωγικών το ΝΑΤΟ, γιατί ήθελε να τοποθετήσει τις κεραίες του και να παίρνει τα μηνύματα από τη Σουηδία. Είναι εκείνο το βουνό το οποίο επέλεξαν για να δημιουργήσουν στρατηγία την περίοδο της Χούντας. Είναι το βουνό εκείνο στο οποίο επέλεξε η χριστιανοσύνη για να φωλιάσει τα δύσκολα χρόνια του Κοκκαρατίας. Μην ξεχνάτε ότι ο χριστιανισμός
με την Πεντέλη είναι αλληλένδετη. Υπάρχουν 30 ασκηταριά γεμάτη είναι η Πεντέλη, υπάρχουν ιερές μονές 3 της Νταού Πεντέλης και της Πεντέλης, και η χριστιανοκίνηση συνδέθηκε. Παράλληλα είναι το βουνό που ο Αθηναίος τα τελευταία χρόνια συνέδεσε και με 2 άλλα θέματα. Το ένα με τη φυματίωση, αφού το καλά οξυγονούμενο περιβάλλον έδινε τη δυνατότητα να ζήσει κάποιος περισσότερα χρόνια στο Πεντελικό όταν η φυματίωση θέριζε. Παράλληλα όμως για όλους τους νέους της Αθήνας έδινε τη δυνατότητα να συνδέσουν το Πεντελικό με τα νεανικά τους πρώτα ραντεβουδάκια. Όλοι οι Αθηναίοι ανεβαίναν στην Πεντέλη, ήταν ένας χώρος περιβαλλοντικά άριστος. Δεν είναι λοιπόν ένα τυχαίο βουνό στην Ελλάδα μας, ένα τυχαίο βουνό στην Αττική, και το κακό είναι ότι αντιμετωπίζεται όχι ως τυχαίο, αντιμετωπίζεται σαν ένας χώρος σκύλευσης. Γιατί είναι ένα μέρος πολύ ελκυστικό για πρώτη διαμονή των Αθηναίων, και έτσι που έχει εξελιχθεί η ανάπτυξη της Αθήνας είναι ό,τι απέμεινε για να μείνει κάποιος σε ένα ανεκτά περιβαλλοντικά χώρο. Μάλιστα. Και γι' αυτό και οι τιμές για τα οικόπεδα στην Πεντέλη στις καλές περιοχές είναι της τάξης του 1 εκατομμυρίου ευρώ το στρέμμα. Άρα απευθύνεται στο καλό βαλάντιο, δεν απευθύνεται. Ναι, αλλά αν λάβουμε υπόψη τις ιστορικές καταβολές, εκεί ήταν και το καταφύγιο του Νταβέλη, έτσι, έχουμε και το σπίτι. Ναι, η αλήθεια είναι ότι αυτό είναι μύθος. Με ναι, δεδομένο, ευκαιρία να βλέπουμε λιγάκι, παρακαλώ, και τον Πετρό, να βλέπουμε το σπήλαιο αυτό. Με δεδομένο ότι όταν πέθανε η δούκισσα της Πλακεντίας, τότε ήρθε ο Νταβέλης στην Πεντέλη. Αυτό το δημιούργησαν, ξέρετε, με τη σπηλιά του Νταβέλη. Το σπήλαιο πάντως είναι υπαρτό, το βλέπουμε κιόλας. Ναι, παρακολουθώ πάρα πολλές φορές στη τηλεόραση από τα μέσα ενημερώσεως μία προσπάθεια ανάδειξης φαινομένων, καταστάσεων και πραγμάτων. Αυτό το σπήλαιο έχει συνδεθεί σίγουρα με αυτό που είπατε, κύριε Τσουπάκη, και είναι ο δίθεν έρωτας, ο θρυλούμενος μάλλον έρωτας της δούκισσας της Πλακεντίας με το Λίσταργο Νταβέλη. Εκεί όμως στο ίδιο λατομείο υπάρχουν πάρα πολλά άλλα εξίσου σημαντικά, αν όχι πιο σημαντικά πράγματα. Ένα από αυτό είναι τα 2 ναΐδρια. Εκεί όπως βλέπετε είναι το ναΐδριο του Αγίου Σπυρίδωνα, που είναι του 7ου μετά Χριστό αιώνα, και είναι και το ναΐδριο του Αγίου Νικολάου που είναι του 11ου αιώνα. Είναι ίσως του Αγίου Σπυρίδωνα το πρώτο ναΐδριο στο οποίο υπάρχουν εικόνες λαξευμένες στο μάρμαρο. Είναι μια πρωτοτυπία αυτή που υπάρχει εκεί σε εκείνο το σημείο. Παράλληλα ήθελα να πω ότι σε εκείνο το σπήλαιο έχει εξελιχθεί τελευταία σε ένα χώρο όχι και τόσο καλό, με δεδομένο ότι είναι κεντρικός χώρος συγκέντρωσης πολλές φορές με την Πανσέλινο του Αυγούστου των σατανιστών της Αττικής. Έρχονται την παιανία σε εσάς. Ναι, και γενικά είναι ένας χώρος στον οποίο μαζεύει δράσεις τέτοιες, οι οποίες εν πολλοίς είναι δράσεις οι οποίες δεν είναι και τόσο τιμητικές για τον χώρο αυτόν, ο οποίος έδωσε στην ανθρωπότητα ένα παρθενώνα. Αλλά... Ξέρω ότι ήταν ένας χώρος που η Εφταετία προσπάθησε εκεί να κάνει είτε ένα πολεμικό στρατηγείο είτε ένα χώρο εναποθήκευσης πυρηνικών κεφαλών. Πάντως έχει γίνει μια προσπάθεια, υπάρχουν τα υπολείμματα εκεί, νομίζω τα είδαμε και στο βίντεο πριν, τα οποία δημιούργησε ένα χώρο είτε αναποθήκευση είτε στρατηγείου. Περισσότερο σαν στρατηγείο φαίνεται να προωθεί το, και έγιναν κάποιες επεμβάσεις. Για μένα ήταν μια ατυχής κίνηση, η οποία ευτυχώς προλήφθηκε με την επάνωδο της δημοκρατίας. Μάλιστα. Στο σημείο αυτό θα κάνουμε ακόμα ένα μικρό διάλειμμα, το τελευταίο. Μπαίνοντας στο τελευταίο μέρος της εκπομπής, θέλω να εστιάσουμε ακόμα περισσότερο την προσοχή μας στην Πεντέλη, κύριε Στεργίου. Έτσι.